Μόνο στο Παναγίδης, νέα αλλαγή για τον Αντουμπάτζο. Παναθηναϊκός με περισσότερες επιλογές επίθεσης. Ο Άρης μόνο από δεξιά. Σχένκεφελτ. Μπρινιόλι το έκανε το λάθος. Ο Μωρόν 1-0 από το λάθος του Μπρινιόλι. Πίεσε τον Ιταλό. Γκολ δώρο του Μπρινιόλι 1-0 ο Άρης το 43, 7ο του Μωρόν. Χωρίς φάση στην εστία από το 28 όταν ο Παναγίδης προσπάθησε αλλά δεν τα κατάφερε να εκμεταλλευτεί το λάθος του Κότσιρα. Εδώ ο Μπρινιόλι παίζει με Σχένκεφελτ. Ο Άρης, όπως και ο Παναθηναϊκός, πιέζει τα στόπερ και τον τερματοφύλακα. Ο Μπρινιόλι είναι παντελώς απρόσεκτος. Δεν είναι ότι δεν βλέπει το Μωρόν, ανοίγει το κοντρόλ, είναι δίπλα του ο Μωρόν, του πήρε την μπάλα, το πιο εύκολο γκολ του Ισπανού στο πρωτάθλημα. Πανηγύρισε με Όφη, Αστέρα και Φυσιά Βόλο, 2 γκολ με Πανετολικό, 7ο στη σεζόν. 1-0 στο 43, ο Άρης προηγείται όπως το έκανε και στην προτελευταία υποδοχή του Παναθηναϊκού το Φεβρουάριο με τον Αντουμπάτζο νωρίς στο 10 Ο Παναθηναϊκός προηγείται σε όλα τα μάτς στη σεζόν, 2 γκολ παθητικό έχει δεχτεί από Λαμία και Αστέρα, 4ο εκτός έδρας παιχνίδι στα 5 τελευταία. Μόνο με Ατρόμητο βρέθηκε πίσω στο σκορ ο Άρης, 6 πλέον στα 7 μάτς η ομάδα του Μάντζιου, ο οποίος εδώ πανηγυρίζει, ανοίγει το σκορ.